Το Startup είναι μια online πλατφόρμα εκπαίδευσης διαθέσιμη για desktop και κινητές συσκευές και στοχεύει σε όλους εκείνους που επιθυμούν να ξεκινήσουν μια νέα επιχείρηση στον κλάδο της πολιτιστικής κληρονομιάς και των δημιουργικών επιχειρήσεων. Το εκπαιδευτικό πρόγραμμα χωρίζεται σε δύο κύριες ενότητες: στον οδικό χάρτη για τη δημιουργία επιχείρησης και το πολιτιστικό πλαίσιο. Τα μαθήματα του προγράμματος παρέχουν τις απαραίτητες πληροφορίες και τα εργαλεία που θα σας συνοδεύουν στη διαδικασία δημιουργίας επιχείρησης, ξεκινώντας με την ανάλυση του πλαισίου μέχρι την προετοιμασία του επιχειρηματικού σχεδίου και την παρουσίαση του έργου σας. Για να αποκτήσετε πρόσβαση στα μαθήματα, επισκεφτείτε την ιστοσελίδα www.startpavlaapp.eu. Εγγραφείτε δωρεάν στην πλατφόρμα και δείτε το πλήρες πρόγραμμα των δύο ενωτήτων. Θα βρείτε μια σειρά από μαθήματα σε διαφορετικές μορφές αρχείων, κείμενα PDF, βίντεο και διαφάνειες. Αν θέλετε να λάβετε μέρος σε μαθήματα κινητικότητας, εγκαταστήστε το Startup στο tablet σας, Android ή iOS, συνδεθείτε, κάνετε λήψη των μαθημάτων και ανατρέξτε σε αυτά όπου και όποτε θέλετε. Γίνετε μέλος της κοινότητας Startup και γίνετε επιχειρηματίας με γρήγορο και εύκολο τρόπο. Startup, ενισχύοντας την επιχειρηματικότητα με τον πολιτισμό και τον πολιτισμό με την επιχειρηματικότητα.